Καλύτερος καιρός. Ανάλογα, αλλά θα πω Ελλάδα. Ασφάλεια. Σίγουρα παίζει ρόλο το που μένεις, αλλά επειδή έχω ακούσει διάφορα για την Νάπολη, επίσης θα πω Ελλάδα. Φαγητό. Δύσκολη ερώτηση, αλλά καλώς κακώς αν δεν μπενέψει στο σπίτι σου θα πες να σε πλακώσει, οπότε Ελλάδα ξεκάθαρα. Άνθρωποι. Σχετικό. Νομίζω πως είναι ανάλογα επίσης την περιοχή που μένεις και τους ανθρώπους που γνωρίζεις, οπότε η απάντηση μου είναι ουδέτερη. Ιστορία. Εδώ δεν χρειάζεται νομίζω να πω κάτι, ξεκάθαρα Ελλάδα. Οι πιο όμορφες γυναίκες. Μα φυσικά η Ιταλία. Yep. Συγγνώμη, Ελλάδα δεν θέλω να πω. Πίτσα στην Ιταλία ή στην Ελλάδα. Ιταλία εννοείται. Και αν δεν μπορώ εσύ να πάω Ιταλία να φάω Ιταλικό, πού θα φάω. Δεν χρειάζεται καν να το ρωτάς αυτό, ξεκάθαρα στον Μποκόνε. Εάν διαφωνείς, εννοείται πως μπορείς να μου το γράψεις στα σχόλια.